Η θεία Ισέ, η παρχαρομάνα που συνάντησα, με καλωσόρισε στο σπίτι της, προσφέροντάς μου ένα γευστικότατο χαβίτς με δικά της παρασκευάσματα, βούτορον, τυρίν και φούρνικον αλεύρου. Η κόρε πήγε στον Παρχάρ, μπουλιμ, να γίνει τη Ρωμάνα, έλα λέγωσε. Και για τα δεν θα γίνουμε, μπουλιμ, και κυνηγός ορμάνα, έλα λέγωσε. Σημαίνουν πρόσωπο. Παιδιά, ας λέω σας το χαβίτς πώς έφτιαμε. Το χαβίτς το πίσιμο θέλει λίγο τσουμπάδενα αλεύρια, παρχαρί τυρί, παρχαρί βούτερο, άλας και νερό. Σωτιά να βάλουμε το βούτερο ως λύεται και ως να κοκκινείς να περιμένουμε. Ύστερα να βάλουμε τσουμπάδενα τα αλεύρια και να καβουρεύματα. Αν εγρικούμε καβουρεύτανε τα αλεύρια, τότε να γομώνουμε το νερό σωτηράν και ως να βρας με το χουλάρ να ταράζουμε το. Αν τα γρικούμε, εβράσε, τότε πά το τυρί να τσερίζουμε και απέναν ένα να σύρουμε απές σωτηράν. Και απ' εκεί λίγο αν περιμένουμε, εψέθεν. Τώρα ας βγάλουμε σωτηράν, βάλουμε το σε ένα σκεύος. Ελάτε παιδιά μικρή. Άιτιστε, ας πάμε τρώμε.